είναι οι γυναίκες σήμερα, φιλαράκι μου, που είμαι έξω, πιούν τα ποτάκια μας, να κάνουμε αλητίες. Πού είναι οι γυναίκες, φιλαράκο μου? Πού είναι οι γυναίκες? Θα πάμε πουθενά σήμερα. Να βγούμε έξω. Σε μια εβδομάδα είναι Χριστούγεννα. Πάρτα. Έλα, κλείστο, μην με τραβάς. Μην με τραβάς άλλο. Άντε τώρα.